Zoals jullie maar al te goed weten, komen jullie ons hier dagelijks bombarderen met jullie F-16's. Ο τζιχαντιστής Χισάμ Σαΐμπ από την Αμβέρσα του Βελγίου απειλεί την Ευρώπη με νέα τρομοκρατικά χτυπήματα. Περιγράφει τον εφιάλτη που ετοιμάζει και δεν διστάζει να εκτελέσει με μια σφαίρα στο κεφάλι τον άπιστο, όπως τον αποκαλεί, εχμάλωτό του. Ο αδελφός του Σαΐμπ μίλησε αποκλειστικά στο CNN για τη δραματική μεταμόρφωση του αδερφού του. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, πριν ριζοσπαστικοποιηθεί, ο Σαΐμπ ήταν ένας φιλήσυχος νέος. He was someone who couldn't hurt a fly and went through life laughing. There's just disbelief and still the family doesn't believe this could happen. Μέχρι πριν από 2 χρόνια ο αιμοδιψής τζιχαντιστής ζούσε σε μια γειτονιά του Βελγίου και έμοιαζε ένας εντελώς άλλος άνθρωπος. Hisham Chaim grew up in this suburb of Antwerp in Belgium. By all accounts, a normal upbringing in a moderate Muslim family of 13. Until his family says he met people, radicals. Αφότου όμως υιοθέτησε την πιο ακραία εκδοχή του Ισλάμ, μετατράπηκε σε έναν από τους πιο στιγερούς δήμιους του αυτοαποκαλούμενου Ισλαμικού κράτους, με αποκεφαλισμούς, σταυρώσεις και εκτελέσεις. Βλέποντας τα βίντεο, η οικογένειά του δεν μπορεί να πιστέψει την αλλαγή. With the latest video we've had threats, hate messages. It's a major influence on our family, not just emotionally but also out of fear. Our parents are very fearful that something might happen with their sons or daughters.